και δεξιά το σώμα. Μπράβο. Προς τα εμένα το σώμα. Άμα έρθεις εδώ να δεις τι βλέπω. Πάρτο, δες μισό λεπτό ρε φίλε. Ωραία, δεν φέρνω ποδήλατο. Ρε, αν δεις τι βλέπει από εδώ, άστο φίλε. Έλα να δεις που θα κατέβουμε. Ακούς, θέλετε να κατέβουμε αυτό το μονοπάτι να μας πάρει ένα βίντεο. Αφού έτσι καλώς, αυτό θα κατέβουμε και θα το ξανανεύουμε. Πω μαλάκα. Πάμε, δεν πάω εδώ. Κοίτα, το βλέπεις. Ναι, εδώ. Αυτή την κορυφογραμμή, όλο, κοίτα. Ράμπα, μαλάκα. Ναι ρε μαλάκα. Και πάει, κοίτα, εκεί κάτω, ναι. Μαλάκα, ό,τι σόρτα για. Ποιο είναι το πρόγραμμα, γιατί δεν είμαστε καλά εμείς. Οι πιτσιρικάδες. Κοίτα εδώ εμφάνιση. Σωστός. Και βοτσαλάκι. Βοτσαλάκι εδώ. Μαλάκα, γάμισες. Το έκανες το color coordination. Color coordination. Να το δώσω. Το μπουκαλάκι. Έλα εδώ λίγο. Κώστα, Έλα κοντά εκεί. Έλα εδώ. Κάνει όλες εδώ πέρα. Έλα εδώ ρε. Κάτσε κάτω ρε. Κάτσε κάτω. Τι κάνουμε τώρα. Κάτσε κάτω. Μια φωτογραφία. Όπα. Κάτσε και βάλουμε. Έλα λίγο. Πήγαμε. Έχω κολλήσει φίλοι που. Θέλω αυτοκόλλητο και θέλω και το καπέλο. Εγώ δεν θέλω τα καπέλο. Πάμε. Έλα το φύγα! Τέλειο. Εντάξει, είναι λίγο η πέτρα, δεν σε αφήνει να φρενάρεις καν, έτσι. Εντάξει, άμα δεν το ξέρουμε κιόλας. Ναι. Πειράζει, ωραία είναι, μια χαρά πρώτη φορά. Τέλειο. Έχει ωραίο χώμα ανοιχτό που το οργώνεις εσύ. Ναι. Αυτό είναι όνειρο. Εσύ είδες χώμα, κύριε Μαλάκα. Το φαντάστηκα. Γάμο το κέρατο. Πάρουμε, χαρά. Χαρά. Το ίσο μας σταματάς. Καμισμένες. Όπα, πω. Φρένα! Αριστερά! Έλα το feeling. Με το παγισμένο το ηλεκτρικό κολλάς στην ανηφόρα. Πάρε μηχανάκι. Πάρε ένα σκούτερ ρε. Μας είπε αριστερά και πρέπει να πάμε δεξιά. Ναι ρε μαλάκα, αφού σου Παιδιά, μας είπε αριστερά το βέλος και πήγαμε αριστερά. Πάμε, έλα. Τέρμα το λέγε, πάμε άντε. Δεξιά είναι το μονοπάτι. Πάμε. Α, και θα ερχόμασταν από εδώ. Θα ερχόμασταν από εδώ. Βέβαια.
Ποιος οδηγάει? Πάμε. Ποιος οδηγάει? Ρε, μας είπε να στρίψουμε αριστερά, το ακούσατε? Πάμε! Ναι. Φρένα. Παπα. Όπο γαμάτο. Τέλειο, ρε. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Έλα μπροστά, μπροστά. Μέσα στο σώμα μου μπήκε, ρε. Με κέρασε. Πολύ ωραίο, παιδιά. Επικίνδυνο λίγο θα πω. Ναι, κι εγώ. Εμένα γλιστράει πολύ, δεν ξέρω για σας. Όλο πάρα πολύ. Καθόλου. Επικίνδυνα. Εδώ, κοίτα, εκεί. Πιο αριστερά. Ωπα, μαλάκα. Εκεί είναι η θέα. Τρομερά, έτσι, τρομερά. Σε θέλω. Πάμε. Περίμενε. Έλα, crazy frog, πάμε. Λέω να τα κάνω. Πάμε. Δεν ξέρω. Μετά τι? Πάμε. Φύγαμε. Ένα το χάος. Μετά από σένα το τίποτα. Ωπα, ρε φίλε. Ωραία φίλε, έχει και κάτι πέτρες κάτω από τα... Από όπου να είναι, δεν ξέρεις τι θα έχει από κάτω. Πάμε. Ωραία, εντάξει. Μπλεχτήκανε μόνοι τους, ρε. Μου φαίνεται έχεις λάστιχο. Δεν πρέπει να έχω λάστιχο. Έχεις λάστιχο πίσω. Έχεις ρε. Έχεις λάστιχο πίσω. Ναι, ρε. Κάβαρα κατραμέρια, ήλαιος, αλληλούια. Είσαι καλά, ρε. Ναμα, ρε. Προσπαθώ να βγάλω ένα βίντεο, ρε φίλε.
Va. Ρε μαλάκα. Ναι, εδώ είμαι. 2. Ναι, εδώ είμαι, πίσω σου είμαι. Πες μου αν θέλει να πάω πιο γρήγορα. Όχι, καλά είσαι. Πάμε, έλα μαζί μου. Πάμε. 1, 2, 3. Όχι ρε πούστη. Τώρα που ήταν το ωραίο. Δεν πειράζει. Ήτανε μαγεία το Ναι. χρώμα ρε φίλε. Γαμώ τα ηλεκτρικά σας. Γαμώ. Τώρα είναι φρέσκο εδώ, Μάγκες, πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Πες. Γάμο το. Αμάι ρε μαλάκα. Νιώσα να σε πίστα. Κάποιος έχει κάψει φρένα πάντως γιατί μυρίζει όλο το μονοπάτι. Λέει και όνομα. Εννοείται. Έτσι, γράψε με, εδώ, κοίτα, τα μάτια μου κοίτα. Τα έχεις γαμίσει όλα. Και γιατί? Είμαι Θεός, ήλιος καλοκαιρινός και δυστυχώς σε θέλω σαν τρελός. Εντάξει. Τι να κάνεις το φλάτ. Ναι. Να πούμε ρε, με φαν, από εδώ, κοίτα. Φαν. Χαλαρά, όχι τώρα. Φαν. Ω, πέτρα! Πω, τέλειο ρε! Κοίτα το μάγκα!
Ωραία μαλάκα! Μαλάκα! Τι ήταν αυτό ρε μαλάκα! Ω παππούλ! Μαλάκα! Κάτσε το κλείσω. Πήγαινε λίγο πιο μπροστά όμως. Τι πιο μπροστά. Με τα βελάκια ακολουθούμε. Α, δεν έχουμε δει βελάκια. Ποια βελάκια ρε. Μπες μπροστά. Δεν βλέπω, προχώρα. Μη σκοτωθούμε. Πάμε. Μη σκοτωθούμε! Σώπα μαλάκα! Έλα ρε μαλάκα! Κοίτα πως είναι. Αμάι! Το μονοπάτι πού είναι? Πάμε. Ναι, πάμε. Δεν ξέρω. Μονοπάτι πού είναι? Κανείς δεν ξέρει. Μαλακία είναι αυτό που κάνετε. Πήγαμε. Πού να πάω, δεν χωράω, μπρο. Κοίτα τι κάνουνε. Περιπέτεια σοβαρή. Ναι ρε. Πάμε να παίξουμε περιπέτεια σοβαρή τώρα. Ισχύει αυτό που λες. Αυτό δεν είναι ταμπέλα. Ουαου! Μηχανάκι είναι εδώ. Αυτή η ταμπέλα Γουλίνας Trail. Το κόκκινο πελάκι είναι κάτω όμως. Πώς? Το πελάκι είναι κάπου εκεί μέσα, με το κόκκινο. Το είδες? Ναι. Ότι γράφει εδώ Γουλίνας Trail σας λέει κάτι. Ναι. Ότι είμαστε σωστά. Ότι είναι ένα τρέλ που καταλήγει κάπου. Πάμε. Τώρα κάνει το φάντο. Είναι ντουράδικο ρε. Μηχανή. Σας είπα μην μπαίνω μπροστά ρε μαλάκα, τα χάνω. Πάω όπου μου τραβούν. Δεν είδα ούτε βελάκια ούτε τίποτα. Πάμε δεξιά από εδώ. Έχει ένα χωματόδρομο λευθεία. Έλα κόκκινη ταμπέλα. Κοίτα που βγήκαμε ρε μαλάκα. Όπα! Ρε τρελέ. Ωραίος. Τα καταφέραμε ρε. Σωστά είμαστε φίλε. Ναι ρε. Ουχι. Pero, εσύ οδηγάς και ρωτάς. Εσύ οδηγάς και ρωτάς. Όπα. Όπα, είπανε, Όπως είναι ρε. Gamber, gamber, off, gamber! Wow! Oh! Yeah, boy! Yeah, boy! Έλα ρε μαλάκα! Μια ώρα ρε μαλάκα, έπεσα.
Τι κάνει το φίλο. Το ίδιο. Κάτι φωνάζει. Αυτός μαλάκα πόσο τάπα πάει. Όλα, είδα γραμμή, παιδιά. Μάλλον είναι από εδώ. Ο ιχνηλάτης. Πάμε εσύ από εγώ. Δεν ξέρω, ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε, μην νοιάζει, παιδιά μου. Μην χτυπήσεις πάλι. Μπες πρώτος. Μπες πρώτος. Όχι πρώτος. Έλα, μπες Όχι πρώτος. πρώτος. Πάμε. Πάμε. Έλα. Και μετά σιγά μετά τον τρόπο. Πάμε. Έλα. Πάμε. Σιγά μετά τον τρόπο. Σε 3 μέτρα. Τι κάνετε. Πού ξέρεις ότι είναι άλμα ρε μαλάκα. Δεν το ήξερα. Τι κάνετε ρε, πάμε. Βλαμμένη. Πάμε Ατάλαντε! Μαλάκα! Τι βουνάρα είναι αυτή ρε μαλάκα! Πω ρε μαλάκα! Όλα καλάθια. Finish line.